Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο. Συγγνώμη. Και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like, καθώς επίσης, αν κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζω. Γιατί ανεβάζω 3 βίντεο την ημέρα. Λοιπόν, και κάποιες φορές και 4. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από κάθε γωνιά της γης και φυσικά έτσι στέλνω και την αγάπη μου στην Κύπρο μας. Αγαπημένοι και αγαπημένες, πρέπει να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά. Δεν είμαστε εδώ να λύσουμε προβλήματα, ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και περνάμε την ώρα μας εδώ, έτσι. Αν κάτι σας ταιριάζει το κρατάτε, αν κάτι σας αρέσει το κρατάτε και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μια μεγάλη ευκαιρία σου χτυπά την πόρτα. Με το καλό. Όλα καλά και ευλογημένα. Λοιπόν, επιλέγετε μόνο πετρούλα, γιατί θα χρησιμοποιήσω τις ίδιες κάρτες και στα 3 ανοίγματα. Μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζίας, αμέθιστος. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, εδώ τη μαύρη τουρμαλίνη, για να δούμε ποια θα είναι αυτή η μεγάλη ευκαιρία που σου χτυπά την πόρτα. Μάλιστα, πετάχτηκε η κάρτα, παιδιά, δεν το έκανα εγώ. Λοιπόν, είναι η κάρτα του θανάτου και παρακαλώ πάρα πολύ να μην τρομάζετε καθόλου, μα καθόλου όμως. Γιατί ο θάνατος δεν σημαίνει το φυσικό θάνατο στην Ταρό. Είναι κάτι που το λέω κάθε φορά που εμφανίζεται η κάρτα, γιατί μπορεί να είστε κάποιοι και κάποιες καινούργιοι στο κανάλι και καλωσορίσατε, αλλά επειδή όπως και να το κάνουμε, ο μεγαλύτερος φόβος του ανθρώπου είναι αυτός. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν το διευκρινίζω, ότι δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό θάνατο, δείχνει μεταβατικά στάδια στη ζωή μας, δείχνει κλείσιμο κύκλων και ανοίγουμε τους καινούριους και φυσικά θα σας πω την υπέροχη ερμηνεία από την Ταρό των Τριίδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Άρα καταλαβαίνετε πόσο μεγαλειώδη και υπέροχα πράγματα έρχονται στο δρόμο σας. Μια μεγάλη ευκαιρία λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, να το πω και αυτό, μια μεγάλη ευκαιρία να κάνετε ένα πολύ γενναίο ξεκαθάρισμα στη ζωή σας. Όπως καθαρίζουμε τις ντουλάπες μας που πρέπει να τις καθαρίζουμε, γιατί όταν τις φορτώνουμε διαρκώς δεν έχουμε χώρο για τα καινούρια. Άρα πρέπει να καθαρίζουμε τις ντουλάπες μας. Και ίσως λοιπόν για κάποιους, για κάποιες από εσάς να έχει έρθει η στιγμή να κάνετε ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα και να έρθουν έτσι οι συγκυρίες που να σας βοηθήσουν, γιατί οι άνθρωποι πάντα δυσκολευόμαστε μπροστά στις αλλαγές, το μόνο σίγουρο. Και αυτό θεωρώ, αυτό πιστεύω ότι θα συμβεί από τη στιγμή που έχουμε αυτή την κάρτα. Κάποιοι άλλοι, κάποιες άλλες μπορεί να κάνετε μία αλλαγή στη ζωή σας, δηλαδή να διοριστείτε κάπου και να αλλάξετε τόπο. Και αυτό με την κάρτα του θανάτου εκπροσωπείται. Γιατί είναι μια αλλαγή, μια μετάβαση σε κάτι καινούριο. Τώρα, κάποιες άλλες, κάποιοι άλλοι, προφανώς καλείστε να κλείσετε οριστικά κάποιους κύκλους ζωής, ούτως ώστε να υποδεχτείτε όλα αυτά που θα έρθουν παρακάτω. Πάμε να συνεχίσουμε.
να δούμε τι άλλο θα δούμε. Αντιλαμβάνομαι ότι έχετε κάνει μια μεγάλη διαδρομή στη ζωή σας μέχρι εδώ. Νιώθετε πολύ μεγάλη κούραση, νιώθετε πιθανότατα και εξαντλημένοι. Θέλετε να τα παρατήσετε όλα, αλλά παρόλα αυτά ψάχνετε να βρείτε λίγη ακόμα δύναμη προκειμένου να ολοκληρώσετε κάποια πράγματα. Μεταβατική περίοδο δηλώνει και αυτή η κάρτα. Και το ξέρω πάρα πολύ καλά, οι μεταβατικές περίοδοι στη ζωή μας είναι οι πιο δύσκολες. Εκεί χρειάζεται να σφίξουμε τα δόντια και όσα αποθέματα δύναμης έχουμε, να τα χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να περάσουμε παρακάτω. Στο επόμενο καινούριο κεφάλαιο. Είναι κάτι που το λέω συνέχεια, δεν γίνεται, κάτι σας περιμένει πάρα πολύ θετικό. Και να ξέρετε ότι θα καταφέρετε να βρείτε τις ισορροπίες σας μια χαρά. Αυτό που θέλω να σας πω επίσης εδώ είναι ότι κάποιες φορές τα εννιάρια δείχνουν και επαναλαμβανόμενους κύκλους και πιθανότατα έτσι κάποιες λάθος επιλογές. Αυτό είναι κάτι που θα το σκεφτείτε μόνοι σας, γιατί επειδή έχετε μια πολύ μεγάλη εμπειρία στη ζωή, μπορείτε να διαχειριστείτε την κατάσταση, να καταλάβετε τι ακριβώς συμβαίνει και να το διορθώσετε και για πάντα. Σας δίνει την ευκαιρία αυτή η κάρτα, έτσι, γιατί είναι και μία κάρτα η οποία μπορεί να φέρει θεραπεία, από τη στιγμή όμως που θα υπάρξει και η δική σας πρόθεση. Αρχιέρεια. Και αυτοκράτηρα. Wow! Τέλεια. Λοιπόν, καταπληκτικό παιδιά, εντάξει, δεν το συζητώ καθόλου. Μία από τις ωραιότερες απεικονίσεις εδώ είναι της αυτοκράτηρας, που είναι μία λατρεμένη κάρτα. Λοιπόν, τώρα, έχουμε δύο πολύ μεγάλες δυνάμεις εδώ. Ιδιαίτερη έμφαση στο θηλυκό, φυσικά, γιατί η αρχιέρεια ονομάζεται και το ιερό θηλυκό, οπότε σίγουρα όλο αυτό έχει πολύ θηλυκή ενέργεια. Θηλυκή ενέργεια και αρσενική έχουμε όλοι οι άνθρωποι, έτσι, και αναλόγως στην περίπτωση ή την κατάσταση χρησιμοποιούμε τη μία ή την άλλη. Εδώ μιλάει για μυστήρια η κάρτα και για πολύ έντονη διαίσθηση, ένστικτο, όνειρα, ψυχικές δυνάμεις. Πρέπει να τα ακούτε και να τα εμπιστεύεστε απόλυτα. Μπορεί να αποκαλυφθούν πράγματα στη ζωή σας. Αν θέλετε να αποκαλυφθούν, μια χαρά, απλά περιμένετε. Αν δεν θέλετε, προσέχετε πάρα πολύ. Τώρα, εδώ με την αυτοκράτηρα έχω να σας πω το εξής, ότι ό,τι και αν είναι αυτό που θέλετε στη ζωή σας, η αυτοκράτηρα σας λέει ότι σας στέλνει μάλλον, έτσι σας μεταφέρει πάρα πολύ θετικές ενέργειες και δύναμη, ούτως ώστε να το καταφέρετε. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, είναι το νιάξιμο, που μπορεί φυσικά να είναι και ένας σύντροφος εδώ στη ζωή μας. Αν ενδιαφέρεστε για τα επαγγελματικά σας, δηλώνει μια πολύ δημιουργική και παραγωγική περίοδο στη ζωή σας, που μπορεί και μια γυναίκα στο περιβάλλον σας να σας βοηθήσει πάρα πολύ, και αυτή η ερμηνεία ενισχύεται εδώ με την αρχιέρεια, οπότε θα φύγετε πολύ μπροστά, έτσι, θα ξεχωρίσετε, θα κάνετε τη διαφορά και εσείς θα νιώθετε πολύ καλύτερα, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και φυσικά και στα αισθηματικά σας δείχνει μία περίοδο κατά την οποία το συναίσθημα πηγαίνει μπροστά και πίσω η λογική,
και έχει δημιουργικότητα, έχει πάθος, έχει έτσι ερωτισμό και όλα αυτά. Παιδιά, είναι καταπληκτικό αυτό, δηλαδή μετά το ξεκαθάρισμα βλέπουμε έτσι ότι ανοίγουν πολλές πόρτες. Για να δούμε εδώ, την ταρό των τσάκρας. Βασίλισσα Σπαθή. Στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας. Γιατί είναι η βασίλισσα της εντιμότητας, της ηθικής. Άλλη μια καρτούλα, ναι, sorry. Και μετά. Wow! Και αυτό το υπέροχο αστέρι, τι όμορφο. Καλά, έχετε ένα εξαιρετικό άνοιγμα, πραγματικά σας λέω. Και θεωρώ ότι η μεγαλύτερη ευκαιρία που χτυπά την πόρτα σας είναι ότι είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε, θα γίνουν ξεκαθαρίσματα, θα κλείσουν κύκλοι, γιατί μετά ανοίγονται μπροστά σας δρόμοι υπέροχοι, μα υπέροχοι όμως. Πάλι το ξεκαθάρισμα έρχεται και ξανάρχεται εδώ, γιατί αυτή η βασίλισσα έτσι μιλά για ξεκαθαρίσματα επίσης, μπορεί να αναφέρεται και σε χωρισμούς, ό,τι και αν είναι πάντως, να ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό, με την έννοια του ότι στη ζωή μας τα χρειαζόμαστε αυτά τα ξεκαθαρίσματα. Αναφέρεται στο έκτο τσάκρα, που είναι το τρίτο μας μάτι το ονομαζόμενο, το σημείο που είναι ανάμεσα στα φρύδια μας, και δείχνει μία ενόραση, μία διορατικότητα, που το έχουμε τυχαία άραγε ακριβώς κάτω από την αρχιέρεια, που σας το έχω πει ήδη αυτό. Λοιπόν, οπότε είσαστε καταπληκτικά εκεί, και να είστε και προετοιμασμένες και προετοιμασμένοι για όλα αυτά τα ξεκαθαρίσματα που σας είπα, γιατί είναι η στιγμή που πρέπει να γίνουν. Για κάποιους και για κάποιες βεβαίως, έτσι, δεν μπορεί να ισχύουν αυτά για όλους σας και για όλες σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ και την τρίτη μας καρτούλα που είναι το αστέρι. Μεγάλη αρκάνα, συνδέεται με το τσάκρα της καρδιάς και βέβαια εδώ το τσάκρα της καρδιάς είναι ορθάνυχτο. Δεν υπάρχει κανένα μπλοκάρισμα. Μπορείτε να προσελκύσετε στη ζωή σας ό,τι και αν επιθυμείτε. Αυτό να μην το ξεχνάτε, αρκεί βέβαια οι στόχοι να είναι ρεαλιστικοί, έτσι. Είναι μια κάρτα που φέρνει ομορφιά, που φέρνει αποδοχή, που φέρνει πνευματική διάβγεια και μέσα την καρδιά σας την κάνει, έτσι, σας κάνει να νιώθετε όμορφα, πάρα πολύ όμορφα. Υπέροχες ενέργειες έχει αυτή η κάρτα, να ξέρετε. Μπορεί να σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα η οποία θα μεταμορφώσει τη ζωή σας. Σίγουρα πολύ όμορφα πράγματα σας περιμένουν και σας λέω και πάλι, η μεγαλύτερη ευκαιρία που έρχεται στη ζωή σας και έτσι θα τα φέρει η ζωή, το σύμπαν, ο Θεός, όποιος θέλετε εσείς, θα είναι να γίνουν κάποια ξεκαθαρίσματα, γιατί από εκεί και πέρα θα ξεμπλοκάρετε και θα ανοίγουν πάρα πολύ ωραίοι δρόμοι μπροστά σας και με την αυτοκράτηρα και με το αστέρι, και σας τα εύχομαι ολόψυχα αγαπημένοι και αγαπημένες, γιατί εδώ είναι πλέον ότι φτάνω σε ένα σημείο να νιώθω αυτή την ηρεμία, να νιώθω αυτή τη γαλήνη. Όταν το τσάκρα της καρδιάς είναι ανοιχτό και όχι μπλοκαρισμένο, πραγματικά εκεί μπορούμε να προσελκύσουμε στη ζωή μας οτιδήποτε επιθυμούμε, γιατί το τσάκρα της καρδιάς συνδέεται και με όλα τα υπόλοιπα τσάκρα. Είναι το πιο σημαντικό τσάκρα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για εσάς. Ποια είναι η μεγάλη ευκαιρία
που χτυπά την πόρτα σου. Μάλιστα. Τόσο αρχιερέας τελευταία, ρε παιδιά, εμφανίστε διαρκώς μπροστά μου, έτσι. Λοιπόν, και με ταλαιπωρεί μπορώ να πω. Τώρα, πέρα από τα αστεία, να σας πω τα εξής, ότι ο αρχιερέας είναι ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης, είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Μπορεί να συνδέεται με συντηρητικές ιδέες, με απόλυτες ιδέες, έτσι, δηλαδή μπορεί να εκπροσωπεί έναν άνθρωπο, μπορεί και εσείς να είστε εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, μπορεί και εσείς στη ζωή σας να είστε έτσι, να είστε απόλυτοι, να μην αποδέχεστε εύκολα, ας πούμε, κάτι που θα σας πει κάποιος άλλος. Ο αρχιερέας το εκπροσωπεί αυτό. Τώρα, όπως σας είπα, συνδέεται και με κάποιες συντηρητικές αντιλήψεις, συνδέεται επίσης με τα μυστήρια της Εκκλησίας και με σπουδές, ανώτερες, ανώτατες, όλα αυτά, καθώς επίσης δηλώνει και την υπακοή στους και συμμόρφωση στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Αν κάποιος από εσάς, κάποια από εσάς ενδιαφέρεται να κάνει ένα οτιδήποτε αφορά σπουδές, να ξέρετε ότι έχετε όλες τις θετικές ενέργειες, ούτως ώστε αυτό να πάει εξαιρετικά. Εδώ. Μπορεί να είναι από το πιο υψηλό, να κάνετε, ξέρω εγώ, ένα διδακτορικό, ένα μάστερ, μέχρι το να μάθετε κάτι σαν χόμπι, ας πούμε, έτσι, κάτι που σας αρέσει, αλλά δεν το κάνετε γιατί μπορεί να φοβάστε ότι δεν το ξέρετε κλπ. Και να αποφασίσετε τώρα να προχωρήσετε να κάνετε και αυτό. Οκ. Ωραία, περιμένουμε να δούμε τώρα εμείς τη μεγάλη ευκαιρία, γιατί πέραν των σπουδών, έτσι, δεν βλέπω εδώ καμία άλλη μεγάλη ευκαιρία. Για να δούμε τι θα δούμε. Τώρα τι να σας πω, ότι μπορεί κάποιος να να σας κάνει πρόταση γάμου, οκ. Θα σας το πω και αυτό. Σελήνη, τι γίνεται παιδιά με εσάς και με τη Μεγάλη Αρκάνα σήμερα? Εδώ σας καλεί η κάρτα να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, πάρα πολύ προσεκτικές, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Να προσέχετε τι πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί μπορεί να εξαπατηθείτε. Τώρα, πέρα από αυτό, γιατί η κάρτα έχει πάρα πολλές ερμηνείες, όπως όλες βέβαια οι κάρτες στην Ταρό, μπορεί να δηλώνει ότι αυτό το διάστημα πάρα πολύ έντονα έτσι υπάρχει μέσα σας κάπως μία εσωτερική αναμπουμπούλα, να το πω, και νιώθετε ότι είστε σαν να είστε συνέχεια στο κόκκινο. Γιατί είναι μία κάρτα που μπορεί να φέρει στην επιφάνεια παλιές πληγές, αναφέρεται πάρα πολύ στο ένστικτο, ενεργοποιεί το υποσυνείδητο και το ασυνείδητο, άρα εκεί μπορεί να βγουν στην επιφάνεια έτσι, διάφορα πληγές, ας πούμε, του παρελθόντος που πρέπει τώρα, όταν βγουν και αν βγουν, έτσι, είναι η στιγμή που πρέπει να θεραπευτούν. Είναι επίπονο, το ξέρω πάρα πολύ καλά, αλλά κάποτε πρέπει να το κάνουμε και αυτό. Γενικά αναφέρεται σε αστάθεια η κάρτα, μια και η σελήνη έχει φάσεις και δεν είναι ποτέ σταθερή, καθώς επίσης μπορεί να αναφέρεται σε πράγματα που μπορεί να σας φοβίζουν και να τα σπρώχνετε διαρκώς πίσω-πίσω και να αρνείστε να τα διαχειριστείτε. Ίσως αυτή η στιγμή είναι η ευκαιρία σας. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Τρίτη κάρτα, καλά, η πρώτη ήταν από επιλογή Μεγάλη Αρκάνα. Δεύτερη κάρτα, πάλι Μεγάλη Αρκάνα, εδώ έχουμε τον πύργο. Ο πύργος λοιπόν, που είναι μία κάρτα η οποία είναι ένα γεγονός ξαφνικό, απρόβλεπτο, το οποίο αλλάζει τη ζωή μας, άρδιν, έτσι.
Όμως αποκαλύπτει την αλήθεια. Οι κεραυνοί που χτυπούν τον πύργο και τελικά τον γκρεμίζουν, μόνο έναν πύργο που δεν έχει θεμέλια μπορούν να γκρεμίσουν. Δηλαδή, έτσι, η κάρτα αναφέρεται σαφέστατα σε καταστάσεις που δεν είναι θετικές, σε προβλήματα που τα γνωρίζετε ήδη. Και έρχεται η στιγμή που μπορεί έτσι τα πάντα να καταρρεύσουν. Τώρα, πολλές φορές και ο πύργος είναι προειδοποιητική κάρτα και σας λέει αντέδρασε, κάνε κάτι, κάνε ό,τι μπορείς, αν θέλεις να διορθωθεί αυτό. Διαφορετικά άφησε το να εξελιχθεί, ούτως ώστε να γίνει ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα. Να γνωρίζεις πλέον την αλήθεια και να μπορέσεις από εκεί και πέρα να συνεχίσεις τη ζωή σου έτσι όπως πρέπει. Απαλλαγμένος, απαλλαγμένη από οποιαδήποτε ψευδαίσθηση και από οποιαδήποτε κατάσταση σαθρή. Οκ. Μάλιστα. Ναι, λοιπόν, μόλις γκρεμίζεται ο πύργος και γκρεμίζονται όλα, τα παλιά, έρχονται τα νέα, έρχονται τα καινούργια δεδομένα. 2 κούπα. Έρχεται λοιπόν στη ζωή σας ένας καινούριος έρωτας. Μπορεί να μην είναι έρωτας, εντάξει, μπορεί να είναι φιλία. Μπορεί να είναι μια εξαιρετική καινούρια συνεργασία που θα κάνετε, στον εργασιακό σας χώρο εννοώ. Για να μην το περιορίζουμε μόνο στο ερωτικό. Ό,τι και αν είναι, να ξέρετε ότι έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, γιατί αναφέρεται σε ισορροπημένες καταστάσεις, υπάρχει αμοιβαιότητα, υπάρχει έτσι μια πάρα πολύ θετική διάθεση και θετική ενέργεια. Και δίπλα έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου, εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ του Ταύρου έχουμε πει. Λοιπόν, τώρα αυτός ο υπότης είναι πάρα πολύ αργός στις εξελίξεις του. Συνήθως δεν φέρνει ούτε ανατροπές, ούτε εκπλήξεις ή έχει πάρα πολύ υπομονή και επιμονή, γι' αυτό είναι και ο πιο αξιόπιστος. Και να ξέρετε ότι επιλέγει σύντροφο σύμφωνα με το να είναι μια σχέση που θα κρατήσει στο χρόνο. Δεν του αρέσουν ούτε τα εφήμερα, ούτε τα παροδικά, τίποτα. Θέλει διάρκεια στο χρόνο και αυτό είναι και στα επαγγελματικά του και στα προσωπικά του. Άρα η μεγάλη ευκαιρία που σας χτυπά την πόρτα μέχρι στιγμής είναι να κάνετε γενναία ξεκαθαρίσματα στη ζωή σας, γιατί κάτι καινούριο πολύ ωραίο έρχεται, έτσι, γιατί σας είπα ότι το 2 κούπα είναι μια κάρτα που μπορεί να μην αναφέρεται μόνο στα ερωτικά. Σε ό,τι και αν αναφέρεται έχει υπέροχες ενέργειες. Αρμονία, έτσι, θεραπεία, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Για να δούμε τι θα μας πει και η τάρο των τσάκρας. Μάλιστα, και οικονομικά σας βλέπω σούπερ. Σούπερ σας βλέπω, σούπερ. Λοιπόν, παιδιά, ναι, εντάξει. Και πεντάκτηνα και τα δύο, σε διαφορετικά τσάκρα βέβαια αναφέρονται. Εδώ έχουμε το πρώτο τσάκρα που είναι οι ρίζες μας, το DNA μας. Και εδώ έχουμε το έκτο τσάκρα, γιατί έχουμε τη βασίλισσα πεντάκτηνο που σίγουρα το έκτο τσάκρα αναφέρεται, είναι, το τρίτο μας μάτι, το λεγόμενο, το σημείο ανάμεσα στα φρύδια μας. Και είναι η ενόραση, είναι οι ψυχικές ικανότητες που έχετε. Γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουμε ανεξαιρέτως, απλώς δεν μας μαθαίνει ποτέ κανείς να τις καλλιεργούμε και να τις χρησιμοποιούμε, παρόλο που είναι έτσι θαυμαστά εργαλεία στη ζωή μας.
Λοιπόν, κλείνει η παρένθεση. Πάμε να δούμε εδώ. Υπάρχει περίπτωση κάποιοι από εσάς, κάποιες, δεν ξέρω, να σας δώσουν ένα σπίτι οι γονείς σας, να πάρετε χρήματα είτε από εργασία είτε από τύχη, κυρίως από εργασία βέβαια θα το βάλω εδώ. Κάτι το οποίο για το οποίο έχετε δουλέψει πάρα πολύ, έρχεται η στιγμή που ολοκληρώνετε και αναγνωρίζεστε. Κάτι θα γίνει και θα σας απογειώσει, παιδιά, στα επαγγελματικά, δεν το συζητώ καθόλου, και ίσως τελικά να είναι το 2 κούπα αναφορά σε μία συνεργασία, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, το εργασιακό κομμάτι, αλίμονο, και προφανώς, για να έχουμε εδώ Βασίλισσα τελευταία καρτούλα, κάτι πάρα πολύ σημαντικό έρχεται στα οικονομικό, πώς να το πω αυτό, στα οικονομικό περιουσιακά σας, έτσι. Δηλαδή μπορεί να αποκτήσετε σπίτι, μπορεί να έχετε χρήματα, μπορεί τα πάντα. Αρκεί βεβαίως όλα αυτά, εδώ ιδιαιτέρως, αλλά θεωρώ για να φτάσετε εδώ σίγουρα έχετε αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες, ότι δηλαδή είστε άνθρωποι που εργάζεστε σκληρά, με αφοσίωση, πιστεύετε σε αυτό που κάνετε, δεν χάνετε τον ενθουσιασμό σας και γι' αυτό έρχεται και η αναγνώριση. Αυτή είναι η πολύ μεγάλη ευκαιρία που σας χτυπά την πόρτα, γιατί το να αναγνωριστεί η εργασία μας, έτσι, αυτό που προσφέρουμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα όπως και να το κάνουμε, μα πάρα πολύ σημαντικό, και σας το εύχομαι ολόψυχα. Ό,τι και αν επιθυμείτε να έρθει στη ζωή σας, θέλετε να αποκτήσετε σπίτι, θέλετε χρήματα, θέλετε μια πάρα πολύ καλή θέση, να τα πάρετε μια προαγωγή, ό,τι και αν θέλετε εδώ με αυτή τη Βασίλισσα και με αυτή την κάρτα δίπλα, θεωρώ ότι είναι δικά σας. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τη μεγάλη ευκαιρία που χτυπά τη δική σου πόρτα. Μάλιστα, εγκράτεια εδώ λοιπόν. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Από εκεί και πέρα είναι η κάρτα η οποία μιλά πάντοτε για την υπομονή, αλλά όχι μόνο για την υπομονή. Είναι μια κάρτα με ήρεμες ενέργειες, θέλει ισορροπίες, δεν θέλει εντάσεις, δεν θέλει καυγάδες στις προσωπικές σχέσεις, ζητά να βρίσκετε την χρυσή τομή και να μην αναλώνεστε έτσι σε αψιμαχίες κλπ. Και βεβαίως εδώ έχουμε και τις συνεργασίες. Ο άγγελος που απεικονίζεται πάντα στη συγκεκριμένη κάρτα προσπαθεί να αναμίξει κάποια στοιχεία. Έχουμε λοιπόν και τις συνεργασίες και αναφορικά με αυτό είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Μπορεί λοιπόν να έρχεται, αυτή να είναι η ευκαιρία που έρχεται στη ζωή σας, να κάνετε μια πολύ θετική συνεργασία. Και φυσικά, εντάξει, συνεργασία που αναφερόμαστε σε επαγγελματικά βέβαια, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Και γρήγορες εξελίξεις θα έχετε. Παιδιά, τυχαίο, δεύτερη φορά το ζώδιο του Τοξότη, μεγάλη αρκάνα, μικρή αρκάνα, δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο. Νάτος και ο μάγος εδώ, πάρα πολύ μ' αρέσει. Όταν κάνω προσωπικό σε κάποιον, δηλαδή εννοώ ότι απευθύνω προσωπικά σε εσάς και δεν αναφέρομαι σε κάποιο τρίτο πρόσωπο και εμφανίζεται ο μάγος, είναι καταπληκτικό, γιατί ο μάγος
έρχεται να υπενθυμίσει τις απεριόριστες ικανότητες που έχετε. Αρκεί να έχετε δημιουργικά σχέδια και να έχετε και την πρόθεση. Είναι η στιγμή που τα όνειρα γίνονται πράξεις. Ένα προς ένα, έτσι, βήμα-βήμα μάλλον ήθελα να πω. Η πότης των ράβδων δεν τον πιάνει κανείς, έτσι, είναι η χαρά της ζωής, θέλει να ερωτεύεται, να τραβάει την προσοχή, να γελάει δυνατά, να ζει όλη τη ζωή σαν μια περιπέτεια. Φυσικά μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι όμως και κάποιος άλλος άνθρωπος στη ζωή σας, αλλά μπορεί να είναι και κατάσταση. Κάποιες φορές προειδοποιεί για μια απόφαση που μπορεί να πάρετε βιαστικά και μετά να τη μετανιώσετε. Άρα σκεφτείτε το αυτό, κρατήστε το λίγο στην άκρη του μυαλού σας. Επίσης, ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει ότι, μπορεί να σας λέει ότι η ζωή σας έχει πέσει έτσι λίγο, έχει βαλτώσει. Και επειδή έχουμε την κάρτα του ενθουσιασμού και της δημιουργικότητας, αυτά προσπαθεί να σας μεταφέρει ο υπότης αυτός. Μόνο αν δεν αναφέρεται σε εσάς και αναφέρεται σε κάποιον άνθρωπο που υπάρχει στη ζωή σας, μια σχέση καινούρια, ίσως γνωριμία κλπ. Θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί, γιατί επειδή είναι πολύ ανυπόμονος, δεν μένει πολύ σε μια σχέση. Είναι ένα χαρακτηριστικό αυτό που έχουν τα μπαστούνια, να βιάζονται και να χαλάνε οι ίδιοι τα σχέδιά τους, έτσι. Οπότε εδώ, αν είναι κάποιο τρίτο πρόσωπο, θέλει λίγο προσοχή. Όχι ότι δεν μπορεί αυτό να αλλάξει βέβαια, αλίμονο, σε μικρή αρκάνα είμαστε, οπότε φυσικά και μπορεί να αλλάξει, αλλά καλό είναι να το γνωρίζετε. Εδώ με το μάγο, έτσι, μπορείτε να πετύχετε ό,τι και αν θέλετε, να το ξέρετε. Έχετε τις ικανότητες, έχετε τις δεξιότητες, έχετε τις γνώσεις, έχετε και την ωριμότητα. Ο μάγος φέρνει και καθαρότητα στο μυαλό, φέρνει διάβια, φέρνει την αίσθηση αυτή που είναι πάρα πολύ σημαντική, της αυτοπεποίθησης. Γιατί όταν πιστεύουμε εμείς στον εαυτό μας, μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Ωραία, πολύ εντυπωσιακό. Έχουμε πάλι εδώ μία κάρτα μεγάλη αρκάνα, την κάρτα της δύναμης, αστρολογική αντιστοιχεία. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα. Φωτιά λοιπόν, έτσι, πολύ φωτιά έχουμε στο δικό σας το άνοιγμα. Η δύναμη έρχεται μετά το μάγο να σας υπενθυμίσει πόσο μεγάλη δύναμη έχετε. Μπορεί να υπάρξει ένας προβληματισμός, ένα δίλημμα, οπότε εκεί κάπως να σταθείτε σε ένα σημείο και να κοιτάτε τους δύο δρόμους που ανοίγονται μπροστά σας. Γιατί ίσως να νιώσετε ότι δεν έχετε εξασφάλιση μακροπρόθεσμη. Δυστυχώς, στην εποχή μας, το μόνο σίγουρο είναι ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Ακόμα και αυτά που ξεκινούν με πάρα πολύ μεγάλη βεβαιότητα στο δρόμο μπορεί να ανατραπούν. Οπότε, ακολουθήστε λίγο, ακούστε και λίγο το μέσα σας. Τι σας λέει το ένστικτό σας και πηγαίνετε προς τα εκεί. Μέχρι στιγμής πάντως το άνοιγμά σας θεωρώ ότι έχει να κάνει με μία ευκαιρία επαγγελματική που έρχεται στο δρόμο σας. Που σίγουρα βέβαια θα σας προβληματίσει, έτσι θα σας βάλει σε δίλημμα. Αλλά από εκεί και πέρα, έτσι, πρέπει να σκεφτείτε αυτά που σας είπα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, μάλιστα, το καινούριο ξεκίνημα έρχεται με αυτή την υπέροχη πριγκίπισσα. Τσάκρα της καρδιάς ορθά ανοιχτό, wow, τι λες τώρα. Παιδιά, τι υπέροχες κάρτες έχετε από την ταρό των τσάκρας, τι υπέροχες κάρτες, wow. Απλά wow. Λοιπόν,
Με άκουσαν φαίνεται οι καρτούλες που είπα ότι εγώ το βλέπω κυρίως στο επαγγελματικό και μου λένε όχι, εμείς θέλουμε να δώσουμε και μία άλλη διάσταση, αισθηματική. Και όντως, ναι, μπορεί να έρχεται μία τεράστια ευκαιρία στη ζωή σας για μία υπέροχη και αρμονική σχέση. Γιατί το 10 κούπα είναι ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην ταρό. Συνδέεται με το τρίτο τσάκρα που, είναι, που αναφέρεται στο ένστικτό μας κυρίως και είναι πραγματικά μία κάρτα που απογειώνει. Καινούριο σπιτικό μπορεί να σας φέρει, οικογένεια μπορεί να σας φέρει, αρμονία, καινούρια ξεκινήματα. Άρα αυτά όλα μπορεί να είναι είτε στα αισθηματικά σας είτε στα επαγγελματικά σας. Αν έρθει κάτι στα αισθηματικά σας, να ξέρετε ότι θα είναι και το απόλυτο για σας. Γιατί έχουμε αυτό το δεκάρι, το τσάκρα αυτό είναι ανοιχτό τελείως, δηλαδή και οι 2 κάρτες δεν υπάρχει πουθενά μπλοκάρισμα, πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είπαμε, το τσάκρα της καρδιάς και το τσάκρα του ενστίκτου, οπότε απόλυτα εμπιστεύεστε το ένστικτό σας να σας καθοδηγήσει στα αισθηματικά, το τονίζω, για το επαγγελματικό κομμάτι που δεν ξέρω, για κάποιους, για κάποιες, είμαι σίγουρη ότι έρχεται μία, όχι μεγάλη απλά ευκαιρία, μία τεράστια ευκαιρία, η οποία έχει να κάνει με συνεργασίες κιόλας, έτσι. Χρειάζεται φυσικά οπωσδήποτε υπομονή και επιμονή, είναι κάτι που μας λέει η κάρτα της δύναμης, γιατί ακριβώς σε αυτή τη δύναμη αναφέρεται, στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Άρα λοιπόν χρειάζεται υπομονή και επιμονή, πίστη στον εαυτό σας, εδώ μην ξεχνάτε το μάγο, ισορροπίες όσο περισσότερο μπορείτε, θα κρατάτε ισορροπίες μέσα σας πρωτίστως και δευτερευόντως έξω σας. Η πριγκίπισσα εδώ που αντιστοιχεί στον ακόλουθο, στην κλασική ταρό, έρχεται να πραγματοποιήσει τα όνειρά σας, αυτό λέει αυτή η κάρτα εδώ. Γι' αυτό σας είπα το τσάκρα της καρδιάς είναι ανοιχτό. Τι καταπληκτική κάρτα είναι αυτή. Ανοιχτείτε και στον πλούτο λέει η κάρτα, έτσι. Και στον πλούτο. Καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Χρήματα λοιπόν, μπορεί να σας έρθει μια εξαιρετική ιδέα την οποία να τη βάλετε μπρος, να γίνει πράξη, να γίνει το όνειρο πραγματικότητα. Ειλικρινά σας λέω, εδώ με τις 2 τελευταίες κάρτες είναι αποθεωτικό το άνοιγμά σας. Αποθεωτικό. Είτε αφορά συνεργασία, είτε αφορά ερωτικό. Καλά, το οικονομικό, επαγγελματικό, το έχουμε δεδομένο. Αναφέρομαι εδώ, στο 10 κούπα. Ό,τι κι αν αφορά θα είναι το απόλυτο για εσάς. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Υπέροχο άνοιγμα, ανοίξτε την πόρτα σας γιατί οι ευκαιρίες έρχονται στη ζωή σας. Αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.